Αυτά είναι τα παιχνίδια μου. Οπότε λίγα, το ξέρω ότι έχω το Five Nights at Freddy's 4 που δεν το παίζω συνέχεια και το Five Nights at Freddy's 3 δεν πειράζει. Κοίταξτε πόσα παιχνίδια έχω. Wow. Τώρα αυτό που σκέφτομαι είναι να παίξουμε Larva Heroes. Πάμε να το δούμε. Περιμένουμε. Συγγνώμη λίγο, εκεί θέλω να το χαμηλώσω. Γιατί δεν ακούτε και εμένα, γιατί δεν το... Εκεί. Στη μέση. Ωραία. Γιατί όχι. Μ' αρέσει αυτό για μας. Μισό. Ωραία. Συνεχίζουμε. Θα παίξουμε με τον μάγο όμως. Sorry αν έχω παίξει, δεν πειράζει. Κοιτάξτε. Σχεδόν το έχω τερματίσει. Σε λιγάκι καιρό θα το κάνουμε κάπως καινούριο. Αυτό που σκεφτόμουν να παίξουμε στο Ice World, αλλά υπάρχουν δύο πίστες που είναι το boss. Έχω κερδίσει και το Hell, αυτό και μου έχει δώσει 100, δεν πειράζει αν δεν το βλέπετε. Αλλά εδώ πέρα έχω πάρει στο πρώτη πίστα, στο που λέει επεισόδιο πρώτο. Εδώ πέρα στο πρώτο κουτάκι που λέει αρχή μου είχε δώσει 100 σαν αυτό δίπλα, 100 καραμελίτες στην αυτό από το πιπιτζούλι και κάτι που δεν ξέρω τι είναι αυτά δίπλα του, αλλά μου είχε δώσει 100, 25 βασικά. Οπότε ας αρχίσουμε. Δεν θα αρχίσουμε από την αρχή. Όχι. Πάμε. Δεν πειράζει, δεν θα το παίξω αυτό γιατί δεν έχω καλή πολεμιστές, αλλά θα χάσει, γι' αυτό δεν μπόρεσα. Οπότε θα παίξουμε τον boss. Μισό. Εντάξει. Ωραία. Αρχίσαμε. Αυτός είναι λίγο. Συνεχίζουμε. Ωραία. Δεν έχω πειράξει τίποτα, όπως είναι. Οπότε μπαίνουμε. Έχω το βοηθό μου που είναι στο επίπεδο μου 37 και είναι πολύ καλό. Οπότε είμαι σίγουρος ότι σας πειράζει γιατί έχω παίξει όλα τα παιχνίδια σχεδόν και όλη την ώρα μου γράφουν στα σχόλια ότι και το σχολείο γιατί δεν προχωράει. Ναι, sorry, ο φωτιστής μου έχει χαλάσει και κάνει λίγο κουνιάνι στο tablet μου. Δηλαδή τώρα να τον πατάω για να προχωρήσει, αυτό κάνει πλακές. Ναι, τι κάνει. Έχει χαλάσει το tablet μου. Θα το βγάλω για να πάει καλύτερα. Είδατε, θα πάει καλύτερα. Boom. Προχώρασε! Το ζαλίζω επειδή πάτησα αυτό είναι κανένα εκεί πέρα που λέει το boss εκείνο από τώρα να προχωράει να προχωράει και ό,τι έκανε αυτό είναι το κατανοημένο. Κοίτα τι κάνει όλες κινήσεις. Αλλά δεν έχω ακόμα καλύτερες κινήσεις από αυτό. Και τώρα τι θα κάνω. Δείτε αυτό το μάγο που ρίχνει. Το ρίχνεις. Αδειά! Αδειά! Τώρα θα έχουν όλοι. Ωραία, φίλε με πλησιάζει.
Όχι ρε φίλε, η επίθεση σεισμού, τι είναι αυτή. Όχι. Από πάνω που λέει Ace, αλλά όμως αριστερά λέει τη ζωή του παίκτη μου. Ο παίκτης μου είναι ο πρώτος ο πάνω, ο τελευταίος ο πάνω και ο δεύτερος ο κάτω είναι ο πράσινος, ο βοηθός μου. Που ήθελε 210 καραμελίτσες είναι αυτά, που αλλά μπορείτε να βλέπετε ένα έργο και σας δίνει καραμέλες. Εγώ έχω κάνει όλους αυτούς τους μαύρους που έχουν και το κίτρινο στα μούτρα. Αυτούς εδώ πέρα που τώρα τα χωράνε σαν μελεδιασμένα κόκκινα μάτια. Είναι τέτοιο, θέλουν νομίζω 111 καραμέλες. Ωραία φίλε, άντε γεια. Όπα, τι να μπω. Wow. Ωραία μουσική. Ας δούμε τι τίτλο. Λίγο καλό. Ωραία. Όπα, sorry. Να μου κάνει βλακία. Επιτέλους βρίσκομαι πάνω. Ωραία. Και εγώ δεν θα το παίξουμε. Κοιτάξτε. Πάμε στο shop. Κοιτάξτε, υπάρχουν πολλοί παίκτες, αλλά θέλουν τις καραμελίτσες. Το ξέρω ότι μου τελειώνει η μπαταρία. Εδώ πέρα είναι ο παίκτης μου που το έχω πατήσει αυτό εκεί πέρα που θέλω λεφτά και τον έχω ανεβάσει στο full το θανατιοφλό και είναι 38 επίπεδο. Οπότε να υπάρχει και ο κόκκινος ζωζωρό. Τέλειο και αστείο. Κάτι ακόμη. Όλοι αυτοί είναι ξεκλειδωμένοι, αλλά όχι μόνο το ξεχώρο για να πάω σε αυτούς τους πολεμιστές. Να, αυτός εδώ πέρα που βλέπετε ο Black Knight, πώς λέγεται, θέλει τέτοιο, θέλει 210 γι' αυτό, δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων θα το δείτε να κατεβάσετε το παιχνίδι. Η Pink, αυτή η ροζ που βλέπετε αυτή με τη φάτσα, να σου πω τι κάνει αυτή κάνει κάτι φατσούλες που κάνει και βγάζει κάτι καρδούλες επάνω της και ζαλίζει τους άλλους και τους χτυπάει, άρα δεν τους χτυπάει ο κακός. Αυτός εδώ πέρα, ο Prince, που λέει εκεί, δεν ξέρω, εξαφανίζει τους κακούς, δηλαδή κάνει με το χέρι του μια μαγεία και εξαφανίζονται. Επόμενο, Warrior, αυτός μόνο χτυπάει και απλά έτσι λίγο άμυνα και τέτοιο, αλλά χτυπάει. Η Μίγα κάνει γύρω γύρω, ο Blue αυτός κάνει γύρω γύρω και τους χτυπάει στην αέρα. Και ο Violet, δεν ξέρω πώς λέγεται, τέλος πάντων, έχει απλά πολύ άμυνα, το μόνο που κάνει είναι να έχει άμυνα και πολύ ζωή. Τώρα skills. Εγώ έχω ξεκλειδώσει το Meteorίτης και το Chaos Dance. Αυτό που πάταγα και εγώ τους ζάλιζα όλους επειδή το πάτησα κάτι σαν αυτό εδώ, η πατσούλα του και τους ζάλιζα του. Items. Έχω πάρει special items, δηλαδή το Magic Magnet λέγει και το Double Vienna για να το λέει εκεί, δεν ξέρω, τέλος πάντων. Αν το αγοράσετε αυτό είναι το καλύτερο. Τραβάει και μαγνήτη στα τέτοια. Εγώ έχω πάρει το δίπλα και αυτό και το τελευταία. Αυτό το που κάνω μπλε, αυτό και αυτό. Τα άλλα δεν τα έχω πάρει, όπως το Albook Skills Book λέω. Αυτά εδώ πέρα πρέπει να το πάρετε, αυτό το μαγνήτη και αυτό πρέπει να το πάρετε, είναι ό,τι καλύτερο. Πάμε στα potions, όποιος θέλει ή αλλιώς να έχει 50 καραμέλες που εγώ μπορώ να πάρω μία, ωραία. Τις αγοράζω 10 Hero Potions. Πάμε εδώ πέρα και τα πατάμε in και τα παίρνουμε και κάνουμε υπερδυνάμεις να κάνουμε και το μετεωρίτη και το χώρο και το σύννεφο φωτιά, δεν ξέρω τι είναι, φλογομπάλα και ένα κόλπο για να τους διατρεύεις τους φίλους.
Το ξέρω ότι τώρα βαριέστε. Οπότε ας παίξουμε μία δύσκολη πίστα. Το κάθε βίντεο μου θα κρατάει 20 λεπτά. Μπορεί να κάνει και live κάποια μέρα. Οπότε δεν ξέρω τι να πω τώρα. Οπότε θα κάνω βίντεο και ελπίζω να σας αρέσουν. Αλλά θέλω να φτάσουμε μέχρι τα 15 likes, αλλιώς δεν θα συνεχίσω ποτέ. Ψέματα. Ότι δεν τους νοιάζει όταν τους λέω για like. Τέλος πάντων, πάμε στο... δεν πειράζει, εγώ ξεκινώ στο 5 World. Εγώ θέλω να ξεκινήσω αυτό και αυτό. Αλλά δεν το πάρω. Αυτό το κλείδωσα. Να βλέπετε πάνω δεξιά. Δείχνει ας πούμε ένα βελάκι δίπλα που δείχνει αριστερά. Αλλά εκείνο δείχνει μια καραμελίτσα που γράφει επί 20. Πατάς εκεί πέρα και βλέπεις ένα βίντεο και όταν τελειώσει το βίντεο, αλλά πρέπει να το δείτε όλο, σας δίνει 20 καραμελίτσες. Αλλά αν μαζέψετε αρκετές είστε πολύ καλοί. Εντάξει, το ξέρω ότι βαριάστε. Μισό λεπτό. Τώρα που το σκέφτομαι, βγαίνουμε, θα παίξω με τον... αυτός είναι αγαπημένο με Black Knight. Αλλά να χτυπάχνω. Θα παίξω τον Black Knight. Ναι, άρεσε πολύ συνεχλή. Τι έχει πάλι εδώ? Παλιόμαι να βλέπω τα βίντεο, δεν θέλω να τα βλέπετε. Ωραία, είμαστε εδώ. Αρχίζουμε. Πότε είχα λεφτά? Πότε τα είχα? Κάνει μόνο save τα επάνω πράγματα που είχα. Τα άλλα δεν save. Μόνο τις πίστες και τα πράγματα που έχεις επάνω σου δεν γίνεται. Ας αρχίσουμε. Αλλά στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.